δεν έχω πολλά, όλα να στα χαρίσω. Πάρα πολύ μου άρεσες, ρε Σιμανόλη. Ήσουν πολύ πιο μέσα. Εγώ ξέρω ότι έχεις κι άλλο. Έχω, και συνέστημα έχεις φουλ και είσαι και πολύ παθιασμένο άτομο και γίνεται και χαμός. Οπότε από τη στιγμή που γίνεται χαμός, αυτό θέλω. Έχεις από τη φύση σου μια πάρα πολύ ωραία φωνή και εδώ απέδωσε όλο αυτό. Ευχαριστούμε πολύ την Κριτική Επιτροπή καταρχάς. Και θα θέλαμε έτσι αυτό το χαμόγελο να συνεχιστεί, να υπάρχει, να υπάρχει. Και εγώ το θέλω. Έτσι, το ζωγραφισμένο. Και το έχω ανάγκη. Να σου πω, παιδιά, το ξέρω. Το ξέρουμε, το έχουμε ακούσει πια πάρα πολλές φορές. Η ζωή Παπαδοπούλου, τίποτα. Σου λένε ότι είσαι ωραίος. Σου λένε ότι βαθιά φωνή εδώ. Δεν τα πιστεύω, καταλαβαίνεις. Δεν τα πιστεύω, αυτό είναι το θέμα. Εμένα δεν μου λένε τίποτα. Ένα ξέρω τέτοιο και τέλος πάντων. Εντάξει, πάμε. Α. Συμπεριέλαβαν και εμένα, οπότε αρχίζω και αισθάνομαι ότι κάτι συμβαίνει, κάτι γίνεται. Λοιπόν, το τραγούδι που θα πούμε τώρα είναι ένα τεράστιο τραγούδι, έχει αφήσει ιστορία, είναι ερωτικό. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα το πούμε, Μανώλη μου. Μανώλη μου, βλέπεις τη ρομαντική πρόβα σου κανόνισα σήμερα. Τι ομορφιές είναι αυτές. Είσαι ερωτευμένος εσύ, Μανώλη μου. Τσου, πόσο καιρό έχεις να ερωτευτείς. Καλύτερα να τραγουδήσω. Για τραγούδια. Έτσι για να πω πως σε κέρδισα. Θα ήθελα μια φορά να σε πληγώσω. Ας σου πάει το πληγωμένο παιδάκι μου. Βρίσκεις. Ναι, πάμε. Υποδεχτείτε στη σκηνή του Just the Two of Us το Μανώλη και τη Ζωή. Να πω πως σε κέρδισα. Θα ήθελα μια φορά να σε πληγώσω. Εσύ να μου ζητάς όσα σου στέρισα κι εγώ να μην μπορώ να σου τα δώσω. Ωραία που τα λες, μα έλα που σε ξέρω. Τα λόγια σου σαν μάγισσα τα μέτρησα. Κι άσε τις απειλές πως δίθεν θα υποφέρω. Και να σκεφτείς ότι σαν σήμερα σε γνώρισα. Πώς να γλιτώσει μάτια μου ένας από τον άλλο. Πώς θες να αλλάξουμε ουρανό. Τώρα που μοιάζουμε με δίδυμα φεγγαριά που ξενυχτάνε με τον ίδιο στεναγμό. Πώς να γλιτώσει μάτια μου ο ένας απ' τον άλλο. Πώς θες να αλλάξουμε ουρανό. Τώρα που μοιάζουμε με δίδυμα φεγγαριά που ξενυχτάνε με τον ίδιο στεναγμό. Μπράβο, Ζωή, μπράβο, Μανώλη. Τι γλυκιά στιγμή, τι γλυκιά στιγμή. Τι ωραίο ζευγάρι. Αγόρι μου, Ζωή μου. Ζωή μου, τι φωνάρα η Ζωή Παπαδοπούλου, ρε παιδιά. Τι φωνάρα. Δες εδώ πέρα, Μανώλη μου, είσαι ένας κούκλος και ο Σταμάτης είναι κάπως προβληματισμένος. Ναι, γενικά με σένα. Σε βλέπω. Με μένα γιατί. Μήπως τέι πιέτα στο παντελόνι μου, τι συμβαίνει. Θέλω να δω το κόψιμο πώς είναι, ρε παιδί μου. Κάπως είναι υπέροχο, ναι. Το κόψιμο θα είναι όταν τελειώσουμε. Λοιπόν, παιδιά μου, είστε πολύ καλοί. Πάρα πολύ καλοί. Καλά, Ζωή, δεν το συζητάω. Κοίταξε να δεις. Μανώλη μου, το μπάσιμό σου ήταν λίγο περίεργο. Δεν κατάλαβα γιατί έκανες αυτό τώρα. Είναι το... Πώς αρχίζει το τραγούδι. Έτσι για να ναι, πω δεν είναι, πως... είναι έτσι για να πω... Ναι, μα και εγώ μακάρι να το λέγα εκεί. Έτσι για να πω. Αλλά είναι πολύ ψηλά για μένα. Ω, και ψηλά ναι, ναι. Έτσι για να πω. Το λες χαμηλά, πες το στα μάτια σωστά. Τώρα το είπα ψηλά. Δεν. Όχι, σε άλλο τόνο. Δεν εννοεί αυτό. Εννοεί το ότι... Θα μπορούσες απλώς να... Να μαλακώσω, κατάλαβα. Όχι, όχι. Να μπορεί μην... να κάνεις το ε-ε. Ανα... Έτσι, έτσι, ε. Εσύ κάνεις ε-έτσι για να πω έτσι. Αυτό. Ναι, γιατί.
αφού γινόταν αυτή. Έτσι για να πω. Όπως, σε όποια νότα, δεν σε όποια τόνο. Κάθε φορά κάνουμε κλισάντο έτσι για να... Το κάνετε το κλισάντο, το κάνουμε για να σώσουμε... Δύσκολη λέξη, είπα. Όχι, για μένα, για τον κύριο από εκεί. Πάντως είσαστε πολύ καλοί. Πέρα από αυτό είστε πολύ καλοί. Υπήρχε μια αστάθεια στο πρώτο κουπλέ, αλλά μετά το τέτοιο μου άρεσε και η διφωνία που κάνατε. Καλά, το χρώμα της φωνής σου είναι πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Και μ' αρέσει που δεν φοβήθηκες και πήγες εκεί που πήγες ψηλά, παρόλο που η περιοχή σου είναι χαμηλά εκεί δηλαδή που μπορεί. Αλλά και εκεί που πήγες, τα πήγες πολύ καλά. Μπράβο σου. Αυτό είναι πολύ μεγάλο άνθρωπο. Ευχαριστώ. Κέτι. Γεια σας παιδιά και από μένα. Και εμένα Μανώλη μου άρεσες πολύ. Πέρα από αυτό που είπε ο Σταμάτης, που έχει δίκιο, έχεις όμως μία φωνή, αυτή η βαθιά σου, η σταθερή φωνή σου, αυτή η χρειά σου, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Το λες δωρικά το κομμάτι, δεν κάνεις πολλές, έτσι, πολλά πράγματα. Τώρα θα μου λέγε το κλεισάτο τώρα. Αν μπορούσα θα τα έκανα. Όχι, κι όμως είναι πολύ ωραίο αυτό που ακούω, το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Και είναι ένα τραγούδι, ένα τεράστιο τραγούδι, το έχουν πει δύο πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες. Ήσουν αξιοπρεπέστατος, μου άρεσες πάρα πολύ. Γεια σου, Ζωή. Μάλιστα, Δέσποινα. Πάρα πολύ ωραία η διφωνία σας, πάρα πολύ ωραία. Δένουν οι φωνές σας, δεν έχουν απόσταση μεταξύ τους, ζεστές έτσι και... Ναι, πραγματικά γίνεται λίγο πιο λιτός και ειδικά όταν ζορίζεσαι, θα μπορούσες να το κάνεις πιο αφηγηματικά, το έχω πει πάρα πολλές φορές, από το να τραβάς, γιατί όταν τραβάς καταλήξεις ή κάνεις αυτά τα μπασίματα, ακολουθούν και ολισθήματα. Ήθελα να το πάρω το ρίσκο, δηλαδή... Πώς λέγεται, το είπα και αισθάνθηκα σαν να ανεβαίνω, παιδί μου, level και ήθελα να το κάνω. Ναι. Παρόλο που ξέρω ότι η safe περιοχή μου είναι πολύ χαμηλά. Ναι, γι' αυτό πραγματικά και όταν μετά στο ρεφρέν πήγες πιο χαμηλά ήρθε όλο και ζέστανε. Αλλά θα μπορείς να πεις, ξέρεις, γιατί έτσι για να πω, ναι. Τόσο απλά. Πολύ ωραία κατά τα άλλα. Βίκη. Είπατε ένα καταπληκτικό τραγούδι, ήσασταν μια χαρά, φυσικά έχουν δίκιο μάνα μου τα παιδιά για την έναρξή σου, που θα μπορούσε, εκείνος γιατί μπορείς. Εκείνος ευχαριστήθηκε όμως. Αλλά επειδή το ευχαριστήθηκε... Ήτανε καλό. Ναι. Αυτό, να περνάς ωραία εξπόση. Μια χαρά. Καλά Ζωή, είσαι καταπληκτική, πάρα πολύ ωραία όταν ήσασταν μαζί στο ρεφρέν. Η διφωνία εξαιρετική, δεν χάθηκε τίποτα. Πολύ ωραία, λυτή, απέριτη. Εμένα μου αρέσατε πάρα πολύ. Τέλεια, βαθμολογία λοιπόν. Βίκη. Θα βάλω 6. 6. Δέσποινα. Και εγώ θα σου βάλω 6. 6. Σταμάτη. 6. 6. Κέτι. 6. 24 βαθμοί συγχαρητήρια, παιδιά. Σαρώσατε. Μπράβο, πού να μην το έκανε. Λοιπόν, περάστε το Κατερινάκι. Να δώσουμε δωράκια στο Instagram.